Σε αυτό το βίντεο θα λύσουμε την άσκηση 4 της σελίδας 140 του σχολικού βιβλίου. Σε αυτή την άσκηση παρουσιάζεται στο σχήμα ένας φάρος στην άκρη ενός βράχου. Επίσης μας δίνεται το ύψος του πύργου του φάρου, μετρημένο από την επιφάνεια της θάλασσας. Βλέπετε εδώ την κόκκινη γραμμή είναι η επιφάνεια της θάλασσας, άρα το ύψος μετριέται ως η κάθετη σε αυτήν την απόσταση προς τα πάνω, μέχρι εκεί πέρα που τελειώνει ο πύργος. Επίσης μας δίνονται δύο γωνίες, οι γωνίες της ακτίνας του φωτός που έρχεται από τον φάρο μέχρι το μπροστινό μέρος ενός σκάφους. Εδώ ας πούμε αυτή είναι η ακτίνα του φωτός του φάρου από το πρώτο σκάφος και αυτή εδώ είναι η ακτίνα του φωτός του φάρου από το δεύτερο σκάφος. Η μία ακτίνα έχει γωνία με την επιφάνεια της θάλασσας 34 μοίρες και η άλλη ακτίνα στο πίσω σκάφος έχει γωνία με την επιφάνεια της θάλασσας 23 μοίρες. Αυτό λοιπόν που ζητείτε είναι να υπολογιστεί η απόσταση μεταξύ των δύο σκαφών. Πρέπει λοιπόν αρχικά να σκεφτούμε ποια είναι η απόσταση μεταξύ των δύο πλοίων, πώς θα την ορίσουμε. Είναι λογικό την απόσταση μεταξύ των δύο πλοίων να την ορίσουμε ως τη διαφορά που έχουν τα δύο πλοία καθώς ταξιδεύουν, πόσο προπορεύεται το ένα του άλλου, άρα μπορεί να είναι αυτό το μήκος. Με ποια έννοια? Ότι αν το ένα πλοίο κινείται προς την νησίδα και το άλλο πλοίο κινείται προς την νησίδα, η απόστασή τους είναι η απόσταση που πρέπει να διανύσει το δεύτερο πλοίο για να φτάσει στο σημείο που είναι αυτή τη στιγμή το πρώτο πλοίο. Άρα, για να φτάσει το δεύτερο πλοίο εκεί που είναι το πρώτο πλοίο, θα πρέπει να δούμε πότε η μύτη του, εδώ ή το μπροστινό του μέρος, θα φτάσει εκεί που είναι αυτή τη στιγμή το μπροστινό μέρος του άλλου πλοίου. Με αυτό το σκεπτικό λοιπόν, είναι λογικό να θεωρήσω ότι αυτό το κίτρινο τμήμα είναι που ζητάω να βρω. Την απόσταση δηλαδή αυτή μπορώ να θεωρήσω ως απόσταση των δύο πλοίων. Αν θεωρήσουμε ότι αυτό είναι ok και αποφασίσουμε να προχωρήσουμε με αυτό το σκεπτικό, τότε χρειάζεται να δούμε λίγο το σχήμα μας, την εικόνα μας, σαν γεωμετρικό σχήμα. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Φέρνω και αυτό το ευθύγραμμο τμήμα, το οποίο αντιστοιχεί στο ύψος του φάρου και στη συνέχεια κάνω το εξής. Γράφω 40, γιατί 40 είναι αυτό το μήκος αυτής της πλευράς. Σχηματίζω το σύμβολο της ορθής γωνίας εδώ. Θα γράψω εδώ 34 μοίρες και εδώ 23 μοίρες με το χέρι, γιατί αυτό που θα κάνω είναι αμέσως μετά να σβήσω την εικόνα και να αφήσω μόνο το γεωμετρικό σχήμα. Το ζητούμενο λοιπόν, το ζητούμενό μου είναι αυτό το μήκος του κίτρινου ευθύγραμμου τμήματος και αυτό ψάχνω να βρω. Ας βάλω γράμματα όπως συνηθίζω στο σχήμα μου, αφού πρόκειται για ένα σχήμα γεωμετρικό. Έχω λοιπόν, βλέπω δύο ορθογώνια τρίγωνα, το α, γ, δ και το α, β, δ. Σύμφωνα με το σχήμα μου, το ζητούμενο είναι το μήκος του β, γ. Όμως, το β, γ μπορώ να το γράψω ως α, γ μείον α, β. Γιατί το κάνω αυτό? Το α, γ είναι πλευρά, κάθετη πλευρά ενός ορθογωνίου τριγώνου, του α, γ, δ.
Το ΑΒ είναι πάλι κάθετη πλευρά ενός ορθογωνίου τριγώνου, το ΑΒ δέλτα αυτή τη φορά. Άρα, θα προσπαθήσω με τη βοήθεια της εφαπτωμένης να υπολογίσω τα δύο μήκη, το ΑΓ και το ΑΒ, και μετά αφαιρώντας θα να βρω το ζητούμενο ΒΓ. Θα εργαστώ πρώτα στο ορθογώνιο τρίγωνο ΑΓΔ, στο μεγάλο. Θα μπορούσα και στο μικρό, δεν έχει διαφορά. Επιλέγω να ασχοληθώ πρώτα στο μεγάλο. Σύμφωνα με το σχήμα, η εφαπτωμένη των 23 μοιρών είναι η απέναντι κάθετη πλευρά, ΑΔ, προς την προσχημένη κάθετη πλευρά, την ΑΓ. Ή αλλιώς, η εφαπτωμένη των 23 μοιρών είναι ΑΔ το γνωρίζω, 40 προς ΑΓ. Τώρα πάμε στον πίνακα με τους τριγωνομετρικούς αριθμούς. Με ενδιαφέρει η εφαπτωμένη των 23 μοιρών. Εδώ είναι ένα απόσπασμα του πίνακα. Είπαμε ότι μας ενδιαφέρει η εφαπτωμένη των 23 μοιρών, εδώ είναι 23 μοίρες, και συγκεκριμένα στην τελευταία στήλη είναι εφαπτωμένη. 0,4245. Ας το θεωρήσω 0,42. Αντικαθιστώ λοιπόν, αντί για εφαπτωμένη 23 μοιρών, 0,42. Με προσέγγιση φυσικά. Τώρα κάνω αλλαγή μέσου. Και τώρα θα υπολογίσω με αριθμομηχανή πόσο κάνει αυτή η διαίρεση. 40 δια 0,42 είναι περίπου 95,24 ας πούμε. Που σαν αποτέλεσμα είναι λογικό να είναι αυτή η πλευρά του τριγώνου 95,24 αφού αυτή είναι 40. Τώρα, επόμενο βήμα είναι να δουλέψω με τον ίδιο τρόπο στο τρίγωνο ΑΒΔ, το οποίο επίσης είναι ορθογώνιο. Εδώ με ενδιαφέρει η εφαπτωμένη των 34 μοιρών, η οποία σύμφωνα με το σχήμα είναι η απέναντι κάθετη, ας τη βάλω από τώρα 40, είναι το ΑΔ, προς την προσκύμενη κάθετη που είναι ΑΒ. Πάω πάλι στον πίνακα των τριγωνομετρικών αριθμών. Εδώ με ενδιαφέρει η εφαπτωμένη των 34 μοιρών. Εδώ είναι οι 34 μοίρες. Άρα να η εφαπτωμένη. Εδώ. Ας πω 0,67. Με προσέγγιση και εδώ φυσικά. Με αλλαγή μέσου έχω ότι ΑΒ ίσον 40 δια 0,67 ή αλλιώς με τη βοήθεια της αριθμομηχανής πάλι 40 δια 0,67 που βγαίνει 59,7 περίπου. Άρα, το ΒΓ θα είναι ας το γράψω καλύτερα εδώ. Το ΒΓ θα είναι ΑΓ, δηλαδή 95,24 μείον ΑΒ
59,7, δηλαδή το β γάμα, θα χρησιμοποιήσω πάλι την αριθμομηχανή, 59,7, συγγνώμη, 95,24 μείον 59,7 ίσον 35,54, δηλαδή 35,54 μέτρα είναι το μήκος του β γάμα, 35,54. Ας δούμε τώρα καθαρό το σχήμα από πράξεις. Έχουμε υπολογίσει λοιπόν σε αυτό το ορθογώνιο σε αυτά τα ορθογώνια τρίγωνα με τη βοήθειά τους το μήκος του β γάμα, και αν επαναφέρουμε την εικόνα θα δούμε ότι ουσιαστικά αυτή είναι η απόσταση που ζητάγαμε, δηλαδή η απόσταση στο 2 πλοίο. Η απάντηση λοιπόν είναι 3,54, η οποία ενδέχεται να διαφέρει από συμμαθητών σας, συμμαθητριών σας ή και από τις απαντήσεις του βιβλίου, γιατί εδώ πέρα πήραμε την εφαπτωμένη με προσέγγιση εκατοστού. Αν κανείς πάρει την εφαπτωμένη με προσέγγιση χιλιοστού ή προσέγγιση άλλη, το αποτέλεσμα θα διαφέρει κατά λίγο.